Καλησπέρα σας από Casey Group. Σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσουμε πως η εταιρεία μας Casey Speedzone είναι πλέον επίσημος αντιπρόσωπος της HP Tuners στην Ελλάδα. Η HP Tuners είναι η κορυφαία επιλογή παγκοσμίως για όσους θέλουν πλήρη έλεγχο και παραμετροποίηση του αυτοκινήτου τους. Με το λογισμικό και τον εξοπλισμό των HP Tuners πλέον μπορούμε να επεμβούμε σε κάθε λεπτομέρεια που αφορούν την ισχύ και την απόδοση του κινητήρα, το σμάν και τις αλλαγές ταχυτήτων, τα fuel maps, ignition timing, boost control, καθώς και live data. Με τους HP Tuners μπορούμε να κάνουμε παραμετροποίηση και fine tuning σε όλα τα αμερικάνικα αυτοκίνητα, όπως και το Group Bug, Mercedes, Land Rover Jaguar, Toyota Nissan Subaru και πολλά ακόμη. Και το καλύτερο, με τη συσκευή RTD της Casey Speedzone μπορείς και εσύ να λάβεις μέρος στη διαδικασία tuning από όπου και αν βρίσκεσαι. Συνδέσου, κάνε logging, στείλ τα δεδομένα, κάνε flash τις ρυθμίσεις εύκολα και γρήγορα. Για να μην ξεχάσω, στις 25 με 26 Οκτώβρη, Casey Group θα είναι στο Tuning Festival στο Massachusetts στο ΟΣΥ, όπου θα μπορείτε να προβληθείτε τις συσκευές RTD της Casey Speedzone σε πλανητικές τιμές.